Είσαι μέχρι 25 χρονών, άκουσέ με πολύ προσεκτικά για να μην σε πιάσουν κορόιδο στη δουλειά. Από 1η Ιανουαρίου του 2026, όσοι είναι μέχρι 25 χρονών δεν πληρώνουν φόρο εισοδήματος μέχρι 20.000 ευρώ. Φόρος εισοδήματος 0. Και πίστεψέ με, αυτός ο φόρος είναι αρκετά μεγάλος. Πάμε να κάνουμε ένα παράδειγμα. Είσαι εσύ μέχρι 25 χρονών και υπάρχει κι άλλος ένας που είναι 30 χρονών. Και πάτε ακριβώς στην ίδια δουλειά και λέει ο εργοδότης, ξέρεις κάτι, σου λέει εσένα θα παίρνεις 1.000 ευρώ καθαρά. Θα του πεις όχι. Θα του πεις εγώ θέλω να μιλήσουμε με τα μεικτά. Θέλω να μου πεις τι θα πάρω σε μεικτά. Άστα τα καθαρά όσο βγούνε. Δεν με νοιάζει. Γιατί, πάμε τώρα στο παράδειγμα. Συμφωνείτε και εσύ και ο άλλος που είναι πάνω από 25 χρονών και εσύ είσαι κάτω από 25 και συμφωνείτε με τον εργοδότη 1.200 ευρώ μεικτά. Πολύ απλά και πολύ μπακαλίστικα, η διαφορά μετά από φόρους και ασφαλίσεις, ίκα, σίκα, μίκα και δεν ξέρω και εγώ τι άλλα πληρώνουμε στον φίλο μας το κούλι, η διαφορά είναι περίπου 200 ευρώ. Οπότε, αφού εσύ που γλιτώνεις τον φόρο, που πίστεψέ μου όπως είπα είναι μεγάλος, η διαφορά θα βγει πολύ λιγότερο. Δηλαδή, ένας που είναι 30 χρονών και συμφωνεί 1.200 ευρώ μεικτά, τα καθαρά του, θα σου πω ακριβώς που το έχω εδώ πέρα, βγαίνουν στα 950 και κάτι ψηλά. Ενώ εσύ που είσαι κάτω από 25 σου βγαίνουν τα καθαρά σου 1.050 και κάτι ψηλά. Δηλαδή μιλάμε για μία διαφορά περίπου 80, 90, 100 ευρώ. Μιλάμε για μία σημαντική διαφορά. Οπότε άμα σου πει ο εργοδότης θα σου δίνω τόσα καθαρά, θα του πεις όχι. Εγώ θέλω να μου πεις με τα μεικτά. Άσε την ηλικία μου, άσε το ένα, άσε το άλλο. Γιατί με αυτόν τον τρόπο κερδίζει ο εργοδότης. Γιατί άμα σου δώσει 1.000 ευρώ καθαρά, τα μεικτά που θα πληρώσει ο εργοδότης θα είναι πολύ λιγότερο. Οπότε με αυτόν τον τρόπο κερδίζει ο εργοδότης και όχι εσύ. Ουσιαστικά σε πληρώνει λιγότερο.